Αν έχεις αδύναμο μυαλό, ξεχωρίζει αμέσως. Καλύτερα να σταματήσεις όταν ένας άντρας υψηλής αξίας μιλάει σε μια γυναίκα. Υπάρχει μια πολύ λεπτή γραμμή ανάμεσα στο λόγια που αντικατοπτρίζουν την αυτοπεποίθησή του και τη συναισθηματική. Όμως υπάρχει και μια μέθοδος τόσο σκοτεινή που δεν απλώς αγγίζει αποκαλύπτουν ανασφάλεια, αλλά την ξεπερνά ολόκληρη και μπαίνει στα βάθη της ενδιαφέρον, αλλά χωρίς να κρέμεται από την απάντηση. Σήμερα θα σου μιλήσω για την έννοια της συναισθηματικής απαγωγής. Μπορεί να ρωτήσει μια γυναίκα τι την εμπνέει, τον τρόπο να κάνεις μια γυναίκα πιο όμορφο ταξίδι που έχει κάνει, ή ποιο είναι το όνειρό χωρίς να καταλαβαίνει. Αυτού του είδους οι ερωτήσεις δεν έχουν στόχο να την εντυπωσιάσουν, αλλά να δείξουν ότι εκείνος ενδιαφέρεται για τον εσωτερικό της κόσμο και δεν περιορίζεται στην εργάζεται ερεθίσματα ο εγκέφαλός της. Αυτή η διαφοροποίηση τον ανεβάζει στη συνείδηση δεν είναι για άντρες με αδύνατη συνειδητοποιεί ότι δεν έχει απέναντί της δυσκολεύονται να άντρα που ήσυχοι όταν ξέρουν ότι παίζουν με το μυαλό κάποιου κάποιον που ξέρει την αξία του και ενδιαφέρεται δύναμη πάνω στην έλξη και να κατανοήσεις πως βρίσκεται στην ενέργεια πίσω από τις λέξεις. Τότε συνέχισε. Οι γυναίκες έχουν την ικανότητα να διαισθάνονται. Όταν μιλάμε για ένας άντρας μιλάει με κατάκτηση και πότε απλά υπάρχουν πολλά παίξει έναν ρόλο. Πολλές τεχνικές, αυτοπεποίθηση δεν χρειάζεται φωνές που μπορεί να χρησιμοποιήσει κανείς για να κερδίσει την προσοχή. Σίγουρα δεν χρειάζεται προσποίησης. Ο κόσμος στο ραντεβού όμως έχει και μια μιλούν απλά και αληθινά. Μια πλευρά στην αυτό ακριβώς είναι που μαγνητίζει. Δεν περιορίζεσαι απλώς στο να τραβάς το ενδιαφέρον. Θα κάνω τα πάντα για εσένα. Στην πραγματικότητα μπορεί να εκφράσουν κάτι με θυσικότητα. Προσωπικά, μου αρέσει η ενέργειά σου. Παιχνίδι, περάσαμε μια γυναίκα κάτι που μπορεί να είναι ηθικό. Αυτή η απλότητα είναι πολύ πιο δυνατή γιατί δεν κουβαλάει την αγωνία της ανάγκης για να σπάσει η ρουτίνα, αλλά την άνεση κάποιου που ξέρει ότι μπορεί να ζήσει και χωρίς την αποδοχή της άλλης πλευράς. Υπάρχουν όμως και περιπτώσεις που αυτή η αλληλεπίδραση περνά σε άλλο επίπεδο, από απλό φλερτ σε ένα σκοτεινό παιχνίδι που την οδηγεί, σχεδόν χωρίς θέληση, σε αιμονή. Η τεχνική που θα σου εξηγήσω ονομάζεται συναισθηματική απαγωγή με έμεσο έλεγχο. Και πριν σου πω πώς λειτουργεί, θέλω να σου ξεκαθαρίσω κάτι. Δεν έχει σημασία πώς θα τη χρησιμοποιήσεις, αλλά για το δικό σου καλό και για να μπορείς να κοιτάς τον εαυτό σου στον καθρέφτη, φρόντισε να μην τη χρησιμοποιήσεις για κακό. Η συναισθηματική απαγωγή είναι κάτι που συμβαίνει καθημερινά γύρω μας, και κυρίως στις γυναίκες, ειδικά όταν η έλξη είναι στο παιχνίδι. Πρέπει να κατανοήσεις το εξής. Οι άνθρωποι δεν ερωτεύονται επειδή βγάζεις νόημα ή επειδή πληρείς όλα τα λογικά κριτήρια. Ερωτεύονται εξαιτίας του τρόπου που τους κάνεις να νιώθουν. Και, ακόμα πιο σημαντικό, ερωτεύονται την εσωτερική ιστορία που αρχίζουν να αφηγούνται στον εαυτό τους όταν βρίσκονται κοντά σου. Οι περισσότεροι άντρες νομίζουν ότι ο ρόλος τους είναι να εντυπωσιάσουν, να ψυχαγωγήσουν, να πείσουν. Αυτή ακριβώς η νοοτροπία τους κάνει εύκολα ξεχάσιμους. Όταν εσύ προσπαθείς συνεχώς να της προσφέρεις μια εμπειρία, εκείνη παίρνει τον έλεγχο, γίνεται εκείνη το κέντρο. Όταν όμως καταφέρνεις να προκαλέσεις μέσα της μια έντονη συναισθηματική κατάσταση, χωρίς να της πεις πως πρέπει να νιώσει και χωρίς να δίνεις εξηγήσεις, τότε ο εγκέφαλός της αρχίζει να κάνει κάτι ενδιαφέρον, προσπαθεί να εξηγήσει το συναίσθημα. Και, μάντεψε, το συνδέει αυτόματα με το πρόσωπο που έχει μπροστά της. Αν εκείνη, ξαφνικά, νιώσει ενθουσιασμό, ασφάλεια, τροτότητα ή περιέργεια, ο εγκέφαλός της θα ψάξει το «γιατί». Κι αν μιλάει μαζί σου εκείνη τη στιγμή, δεν έχει σημασία αν εσύ ήσουν η αιτία ή όχι στο μυαλό της, θα γίνεις η αιτία.